Εγώ δεν θυμάμαι κατσαρόλα. Μια μαϊμού θυμάμαι. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Τάκη. Ναι. Καλησπέρα, Φιλίππα. Ο Πέτρος είμαι. Γεια σου, Πετράν. Λοιπόν, εγώ θα σου απαντήσω σε αυτό Τάκη που είπες προηγουμένως. Ποιο? Αν θα παίξει ποδόσφαιρο. Με μια ερώτηση. Εσύ μπορεί να απαντήσεις Κάτσε ό,τι να θες. απαντήσεις, Ας να απαντήσει ο Πέτρος, εντάξει. Με μια ερώτηση. Ναι, ακούστε τον απάντηση με ερώτηση, άντε λέγε. Ναι, γιατί. Ναι, λέγω, όχι, λέγε. Πιστεύω ότι θα είναι έξυπνο. Λοιπόν, Άντε, ναι. πέρσι στο Καραϊσκάκι, Ναι. κατά τη γνώμη σου, όχι το κύπελο που χάσαμε, δικαίως, Όχι, στο εννοείται. κύπελλο. Πάμε στο άλλο που κάνανε τη σέντρα το out. Άστα. Άντε, γεια! Άντε, ας το κύπελλο, ας το άλλο. Όχι ρε φιλαράκο. Όχι. Ας το κύπελλο που φάγατε 3 και λες το άλλο. Σου λέω για την βρωμιά της σέντρας που φάγαμε τον γκολ, ας το κι αυτό. Και πού να πάω. Πες μου, εσύ τι θες. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Και πάλι ο Πέτρος είμαι. Πέτρο, άκου, καταρχήν δεν με ζαλίζεις. Θα μιλάς όπως μιλάω εγώ. Μην μου κλείσεις τον Πέτρο, άστο να εκφραστεί. Γιατί σε ζαλίζω ρε Τάκη. Άντε γεια! Όταν δεν μιλάς αληθινά, με ζαλίζεις. Ποτέ εμείς δεν έχουμε πει ψέματα. Ποτέ. Θα μου απαντήσεις μέσω ερώτησης να έχουμε... Άσε, σε κανέναν άλλον. 13, ανεξάρτητη, παλεφίπ, πηγαίνετε. Εκεί, στη λεωφόρο απ' έξω, απέναντι στη γάδα, μπείτε, πέσετε και ελάτε. Στο πινκ πονγκ.